εξάρτηση λοιπόν αυτή αφορούσε τις εκλογές του αναγκαστικού συνεταιρισμού Αυλώνα και αυτά που είπα εγώ σε προηγούμενο Δημοτικό Συμβούλιο, ότι ο Δήμος Οροπού και ο Δήμαρχος Οροπού θα διεκδικήσουν τα δικαιώματα και τα συμφέροντα των δημοτών. Αυτό έχω πει εγώ. Δικαιώματα και συμφέροντα δημοτών. Απέχει πολύ από αυτό που θέλουν να παρουσιάσουν, ότι εγώ ανακατεύομαι στις εκλογές του αναγκαστικού συνεταιρισμού Αυλώνα και θα προκαλέσω λοιπόν έναν από όλους αυτούς να μου φέρει έναν άνθρωπο στον οποίο να έχω σηκώσει το τηλέφωνο και να του έχω πει κάτι. Δεν έχω καμία διάθεση να ανακατευτώ στην διαχείριση του αναγκαστικού συνεταιρισμού Αυλώνα και δεν είναι ούτε αρμοδιότητά μου ούτε μέσα στα ενδιαφέροντά μου. Ο αναγκαστικός συνεταιρισμός Αυλώνα πρέπει να έχει ανεξάρτητη διοίκηση που να μην έχει καμία σχέση με το Δήμο, απλά αν θέλει τη συνεργασία με το Δήμο όπως λέει και το καταστατικό του, πολύ ευχαρίστως, αλλά όχι ο Δήμος να εμπλέκεται στην διαχείρισή του. Επαναλαμβάνω λοιπόν ότι δεν έχω καμία τέτοια διάθεση να εμπλακώ στην διαχείριση του αναγκαστικού συνεταιρισμού Αυλώνα, για να είμαστε ξεκάθαροι. Είναι όμως υποχρέωσή μου και θα ήταν παράβαση καθήκοντος εάν δεν υπερασπιζόμουν τα δικαιώματα και τα συμφέροντα των δημοτών του Δήμου Οροπού, και μέσα στους δημότες του Δήμου Οροπού είναι και οι δημότες Αυλώνα. Αυτό για να ξεκαθαρίσουμε μια για πάντα τη σπέκουλα που γίνεται από τον κύριο Δημητρίου, και δεν έχω λόγο να το κρύψω, διότι ο κύριος Δημητρίου πάντα έτερο καθορίζεται και έτερο προσδιορίζεται, δημιουργώντας φανταστικούς εχθρούς, ώστε να έχει λόγο να πει ότι γι' αυτό μάχομαι στον κακό το λύκο. Είναι ο κακός ο λύκος και μάχομαι εναντίον του. Πάμε όμως τώρα να δούμε την ενημέρωση και την ανακοίνωση την οποία θέλω να σας κάνω. Και αυτό ήταν και η αφορμή για αυτό που είπα την προηγούμενη φορά για τη διεκδίκηση των δικαιωμάτων και των συμφερόντων των δημοτών από τον αναγκαστικό συνεταιρισμό. Γιατί τότε υπέπεσε στην αντίληψή μου. Υπέπεσε λοιπόν στην αντίληψή μου πρόσφατα, τελευταία, με ενημέρωσαν ότι ο αναγκαστικός συνεταιρισμός Αυλώνα έχει δώσει μία έκταση τεράστια για τη δημιουργία φωτοβολταϊκού πάρκου, και μάλιστα η εταιρεία η οποία το έχει, εκτός από φωτοβολταϊκά πάρκα, ασχολείται και με ανεμογεννήτριες. Είπα λοιπόν ότι αυτό είναι μια εικασία, λέω αρχικά. Χωρίς στοιχεία είναι ένα ψέμα. Και ζήτησα τα στοιχεία. Πάμε λοιπόν τώρα να τα δούμε. Ένα-ένα και να πούμε και γιατί μιλάμε. Το 2019, 2 το δεκάτου, μια εταιρεία που εμάς δεν μας ενδιαφέρει η εταιρεία. Η εταιρεία έχει σκοπό το κέρδος. Έτσι. Εμάς μας ενδιαφέρει το τι κάνει ο αναγκαστικός συνεταιρισμός, τι κάνει η διοίκησή του, τι κάνει ο πρόεδρος του, για να διαφυλάξει τα συμφέροντα του Αυλώνα και των αυλωνιτών. Αυτό μας ενδιαφέρει εμάς. 2 Δεκάτου λοιπόν του 19, μια εταιρεία η οποία δεν θα αναφέρω το όνομά της γιατί δεν υπάρχει λόγο, σας είπα δεν μας ενδιαφέρει, καταθέτει στη ΡΑΕ, η ΡΑΕ είναι η Ρυθμιστική Αρχή Ενέργειας, ένα αίτημα για να λάβει βεβαίωση παραγωγού ηλεκτρικού ρεύματος. Το 2021 η Ρυθμιστική Αρχή Ενέργειας δίνει την βεβαίωση παραγωγού στην εν λόγω εταιρεία για μια συγκεκριμένη έκταση. Μετά από 2 χρόνια, το 2023, η εταιρεία αυτή μεταβιβάζει σε άλλη εταιρεία το δικαίωμα παραγωγής ηλεκτρικής ενέργειας
Και προχωράει τη διαδικασία. Παράλληλα, η Ρυθμιστική Αρχή Ενέργειας εκδίδει και μια βεβαίωση θέσης εγκατάσταση σταθμού στο συγκεκριμένο κτήμα με συντεταγμένες και τοπογραφικά, και το οποίο λέει, όπως μου το εκτύπωσαν εδώ, βάσει της υπαριθμών ειδικού πρωτοκόλου τάδε άδειας παραγωγής, όπως ισχύει έως σήμερα 26 Δευτέρου 2025. Τι έχουμε λοιπόν μέχρι τώρα? Μια εταιρεία η οποία έχει πάρει βεβαίωση παραγωγού από τη Ρυθμιστική Αρχή Ενέργειας και έχει πάρει και βεβαίωση θέσης εγκατάστασης σταθμού από την ίδια αρχή, Ρυθμιστική Αρχή Ενέργειας. Κύριε Ρίτσα, ηρέμηστε. Λοιπόν, εκτός αυτού, υπάρχει το αίτημα στο Αρχείο Αιτήσεων για χορήγηση άδειας παραγωγής ηλεκτρικής ενέργειας από ΑΠΕ το Δεκέμβριο του 19, που αναφέρει η εταιρεία ΤΑΔΕ στην Περιφερειακή Ανότητα Ανατολικής Αττικής Οροπού, στη Δημοτική Ενότητα Αυλώνα, στη θέση Μύτικα, φωτοβολταϊκό πάρκο 74 ΜΒ. Προσέξτε τι λέω, 74 ΜΒ. Για να καταλάβουμε σε αντιδιαστολή το τι σημαίνει αυτό, ένα πάρκο το οποίο γίνεται σε 10 στρέμματα είναι 1 ΜΒ. Μιλάμε λοιπόν για ένα πάρκο 74 φορές μεγαλύτερο από αυτά που εγκαθίστανται στα 10 στρέμματα. Εδώ πάλι από τη Ρυθμιστική Αρχή Ενέργειας είναι η χωροθέτηση του πάρκου και σε άλλα, και είναι στη διάθεση όποιου θέλει να τα δει, που φαίνεται η έκτασή του και το σημείο που είναι. Για να καταλάβουμε τι λέμε, μιλάμε για ένα κτήμα 830 στρέμματα. Όλη η σκάλα Οροπού και τα νέα παλάτια μαζί είναι 600 στρέμματα. Τα 830 στρέμματα είναι 2 φορές ο οικισμός Αυλώνα. Κύριε Λίτσα. Κύριε Λίτσα, σας παρακαλώ. Κύριε Λίτσα, κλείστε το τηλέφωνο παρακαλώ. Είναι 2 φορές ο οικισμός του Αυλώνα. Εδώ είναι το τοπογραφικό, το οποίο έχει καταθέσει στην πολεοδομία η εν λόγω εταιρεία για να κάνει αυτό το τέρας. Το Νοέμβριο του 23, εδώ είναι τα έγγραφα για όποιον θέλει να τα δει, η εταιρεία αιτείται από την πολεοδομία του Δήμου Οροπού αίτηση έκδοση βεβαίωση χρήσεων γης για κατασκευή και λειτουργία φωτοβολταϊκού σταθμού ισχύως, κύριε Λίτσα, κλείστε το τηλέφωνο, 74 ΜΒ στη θέση Μύτικα στις ΔΕ Αυλώνα του Δήμου Οροπού της Περιφέρειας Ανατολικής Αττικής. 1 Νοεμβρίου του 23. Απαντάει λοιπόν η πολεοδομία και τους λέει τι επιτρέπεται εκεί, και αυτό που εκκρεμεί τώρα για να δημιουργηθεί αυτό το τέρας με τη σύμπραξη του συνεταιρισμού Αυλώνα και του Προέδρου του είναι η όρη σύνδεσης. Για να καταλάβουμε όλοι το που βρίσκεται αυτό, είναι μπαίνοντας στον Αυλώνα 500 μέτρα πριν μπει στο χωριό, πριν τις φυλακές Αυλώνα, όλη η πλαγιά, 830 στρέμματα, θα τοποθετήσουν 125.000 ηλιακά πάνελ. Αυτό θα γίνει εκεί. Μιλάμε για οικολογικό έγκλημα και θέλω να δω όλους αυτούς που φώναζαν για το φωτοβολταϊκό πάρκο στο Καλκούτσι, και καλά φώναζαν τότε, μαζί τους ήμουνα κι εγώ, να μας πούν την άποψή τους για αυτό το έγκλημα το οικολογικό που συντελείται στον Αυλώνα, ή μάλλον που θα συντελεστεί, για να είμαι πιο ακριβής.
Αυτός λοιπόν ήταν και ο λόγος, κύριε Κιούση, που ανέφερα στο προηγούμενο Συμβούλιο ότι ο Δήμος Οροπού θα διεκδικήσει τα δικαιώματα και τα συμφέροντα των δημοτών του και μέσα στους δημότες του είναι και οι δημότες Αυλώνα. Δεν θα αφήσω να καταστραφεί ο Αυλώνας για κανένα συμφέρον, για κανένα ποσό. Δεν θα τους αφήσω να καταστρέψουν ένα χωριό του Δήμου Οροπού. Και πάμε να δούμε τώρα τα ερωτήματα που μπαίνουν. Με ποια διαδικασία δόθηκε η περιοχή αυτή από τον αναγκαστικό συνεταιρισμό? Υπάρχει απόφαση Διοικητικού Συμβουλίου? Υπάρχει απόφαση Γενικής Συνέλευσης? Και αν υπάρχει, το άρθρο 24 του καταστατικού του συνεταιρισμού μιλάει για πληστηριασμό, στο οποίο μπαίνουν όροι και προϋποθέσεις. Υπάρχουν? Δόθηκαν χρήματα αυτά για αυτή την πράξη εκεί? Και αν δόθηκαν, πού είναι? Με ποια διαδικασία δόθηκαν και ποιος τα εισέπραξε? Κύριε Λίτσα, και να αφήσουμε λοιπόν στην άκρη όλα αυτά που ανέφερα για διαδικασίες. Να σταθούμε στο οικολογικό έγκλημα. Ποιος τους έχει δώσει το δικαίωμα να καταστρέφουν τις ζωές των αυλωνιτών? Ποιος τους έχει δώσει το δικαίωμα να υποθηκεύουν για 25 χρόνια το μέλλον αυτού του χωριού? Στην είσοδο του χωριού που φυτεύουν δέντρα και καλά να είναι όμορφα, 830 στρέμματα φωτοβολταϊκό πάρκο. Ένα από τα μεγαλύτερα πάρκα στην Ελλάδα. Και αυτοί οι άνθρωποι λοιπόν έχουν και το θράσος να βγάζουν κομμένα βίντεο, γιατί πρόκειται για κομμένα βίντεο, στο διαδίκτυο και να λένε ότι εγώ δήθεν πάω να ανακατευθώ στις εκλογές του αναγκαστικού συνεταιρισμού Αυλώνα. Αυτό λοιπόν... Κύριε Λίτσα, μην διακόπτετε. Δεν έχετε... Μην παρέμβαση το λόγο. Σε άλλα φούλευε. Δεν μην παρέμβαση. Αυτό άκουσες, κύριε Λίτσα. Δεν έχεις το λόγο. Οι εκλογές 9. Το θέμα... Δεν έχεις το λόγο. Κύριε Λίτσα. Κύριε Λίτσα. Παρακαλώ, συνάδελφοι. Κύριε Λίτσα. Κύριε Λίτσα. Η αναφορά κάποιων γεγονότων Περίμενε. Κύριε Λίτσα. Αυτό σταμάτα τώρα, να τελειώνω, να σταματήσει. Λοιπόν, αυτά είναι τα συμφέροντα των κατοίκων του Αυλώνα που έχω υποχρέωση ως Δήμαρχος Οροπού και ως εκπρόσωπος του Δήμου Οροπού να υπερασπιστώ. Αυτά είναι τα συμφέροντα. Και σε καμία περίπτωση δεν διεκδικώ ούτε ως πρόσωπο, ούτε ως Δήμαρχος, ούτε οτιδήποτε να ανακατευθώ στην διαχείριση του αναγκαστικού συνεταιρισμού Αυλώνα. Δεν μπορώ όμως να δεχτώ στην είσοδο του μεγαλύτερου χωριού του Δήμου 830 στρέμματα φωτοβολταϊκό πάρκο. Αυτά. Τι είπατε, κύριε Λίτσα, είστε μαζί μου? Άνοιξε το μικρόφωνο και πες το ότι είστε μαζί μου. Στο να μην γίνει κάτι τέτοιο στον Αυλώνα, ναι, εννοείται ότι δεν αρέσει ούτε και σε μένα, ούτε σε όλους εδώ. Συγχαρητήρια, κύριε Λίτσα, ευχαριστώ πολύ. Ναι, και στην πορεία όμως θα μιλήσω. Εδώ λοιπόν, κύριε Κιούση, ως αρχηγός παράταξης, και κύριε Γκοτζιά, ως αρχηγός παράταξης, μπορείτε να έρθετε να δείτε τα χαρτιά όλα. Και δεν νομίζω ότι θα ήμουν τρελός να πω τέτοια πράγματα χωρίς να υπάρχουν τα στοιχεία.